Εμείς έχουμε ένα συγκεκριμένο όραμα. Ο Δήμος Ναυπλιαίων να καταστεί ένα μεγάλο τουριστικό, πνευματικό και πολιτιστικό κέντρο. Μπορεί να το κάνει αυτό. Έχουμε την ιστορία, έχουμε τον πολιτισμό, έχουμε τη γη, έχουμε τα πάντα. Μέσα σε αυτό το σκοπό, μέσα από αυτό το όραμα, προκειμένου να το υλοποιήσουμε, έχουμε και ένα πολύ συγκεκριμένο σχεδιασμό. Δεν θα σας αναλύσω αναλυτικά το πρόγραμμα, θα σας πω όμως 4 βασικές κινήσεις. Κίνηση πρώτη. Διοικητική αναδιοργάνωση του Δήμου. Όλες οι υπηρεσίες θα μπουν σε μία σειρά. Με τρόπο δημοκρατικό, με τρόπο ωραίο, με τρόπο όμορφο, που να νιώθει ο υπάλληλος χαρά όταν πηγαίνει στην υπηρεσία και να μην πηγαίνει με σκυφτό το κεφάλι γιατί δεν ξέρει από πού θα πάρει εντολή, με ποιον θα μιλήσει και σε ποιον θα συζητήσει. Πρώτη δουλειά λοιπόν, η διοικητική αναδιοργάνωση. Είναι δύσκολο έργο, απαιτεί οργανωτικές δυνατότητες. Εμπιστευτείτε τις οργανωτικές δυνατότητες που διαθέτουμε. Έχουμε αποδείξει μέσα από τη δουλειά μας ότι ξέρουμε να οργανώνουμε επιχειρήσεις, ξέρουμε να οργανώνουμε μαγαζιά και να τα στείλουμε σωστά και να είναι κερδοφόρα. Κίνηση δεύτερη. Διαφάνεια. Απόλυτη διαφάνεια στα πάντα. Σε αυτό το κομμάτι σας το λέω και σας κοιτάω έναν αν μπορώ στα μάτια. Σε θέματα διαφάνειας δεν πρόκειται να στιευθώ ούτε για λίγο. Κομμένες οι αδιαφάνειες, χρηστή διοίκηση παντού, τα πάντα στο διαδίκτυο. Η οικονομική μου κατάσταση θα δημοσιεύεται κάθε 1η Ιανουαρίου. Θα ξέρετε ο Γραμματικόπουλος με πόσα χρήματα μπήκε και με πόσα χρήματα μπήκε. Και θα το ξέρετε όλοι. Όποιος διαχειρίζεται δημοτικό χρήμα θα έχει την ίδια ακριβώς υποχρέωση. Αμοιβές σε διάφορα συμβούλια, όπου πάνε κάποιοι, πίνουν τον καφέ τους, κάθονται 10 λεπτά και μετά παίρνουν 50 ευρώ, κομμένα. Κομμένα μία για πάντα. Είναι ντροπή όταν αυτή τη στιγμή στενάζει ολόκληρη η Ελλάδα κάποιοι να πίνουν τον καφέ τους, το φραπέ τους και να πληρώνονται και από πάνω. Στοιχείο τρίτο. Μεγάλο βάρος στο θέμα του νερού που απασχολεί πολύ έντονα όλους τους δήμους και το Δήμο Ναυπλιαίων, αλλά κυρίως τους 3 δήμους οι οποίοι έρχονται πλέον στην αγκαλιά μας και πλέον είμαστε όλοι μια πατρίδα. Είμαστε όλοι μια πατρίδα, αυτό μην το ξεχνάτε. Πλέον είμαστε όλοι δημότες του Μεγάλου Δήμου Ναυπλιαίων. Μεγάλο βάρος λοιπόν στο νερό, μεγάλο βάρος σε θέματα περιβάλλοντος, μεγάλο βάρος κυρίως σε θέματα που έχουν να κάνουν με τις υποδομές, που έχουν να κάνουν με τον τουρισμό. Ο τουρισμός είναι η δύναμή μας. Φροντίζουμε, πρέπει να φροντίσουμε να είναι δυνατός, να προωθηθεί το τουριστικό προϊόν. Έχουμε ανθρώπους μεσοσυνδυασμό που κατέχουν το αντικείμενο και θα το προχωρήσουν. Ο τουρισμός μπορεί να φέρει χρήματα, μπορεί να φέρει λεφτά στο Δήμο Ναυπλιαίων. Τέλος, μία ακόμη κίνηση είναι η δημιουργία γραφείου που θα παρακολουθεί όλα τα ευρωπαϊκά προγράμματα και όχι μόνο. Χρήματα, δεν θα σας πω εγώ λεφτά υπάρχουν, το έχει πει άλλος πριν από μένα. Εγώ θα σας πω όμως ότι μπορούν να βρεθούν χρήματα μέσα από τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Δεν το χρειάζομαι. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Υπάρχουν ευρωπαϊκά προγράμματα, υπάρχουν άλλοι δήμοι οι οποίοι έχουν θησαυρίσει, αλλά υπάρχει και ενδιαφέρον. Υπάρχουν και άνθρωποι που τα παρακολουθούν. Εδώ στο Δήμο μας, δυστυχώς, δεν υπάρχει γραφείο που να παρακολουθεί τα προγράμματα ούτε για δείγμα. Το μεγαλύτερο ατόπιμα της Δημοτικής Αρχής που αποχωρεί είναι ότι φεύγοντας δεν αφήνει ούτε μισό ευρώ χρηματοδότηση, ούτε μία μελέτη. Όλοι οι δήμαρχοι στο παρελθόν όταν φεύγανε αφήνανε και κάτι στον επόμενο. Αφήνανε ένα πρόγραμμα να τρέχει. Είτε ήταν υποδομών, είτε ήταν οτιδήποτε. Δυστυχώς δεν υπήρχε ο χρόνος να ασχοληθούν με αυτό το θέμα. Υπήρχαν άλλα σημαντικότερα που τους απασχολούσαν. Υπήρχαν σημαντικότερο να βρούνε τους κατάλληλους συμβούλους. Τις παλιές καλτάκες που λέω εγώ. Αυτούς που βάζουν, ξαναβάζουν, βάζουν αιωνίως, άλλη δουλειά δεν έχουν να κάνουν από το να κατεβαίνουν μονίμως υποψήφοι και να κοροϊδεύουν όλους εσάς, τάζοντας διορισμούς και διάφορα άλλα. Άρα λοιπόν το θέμα της χρηματοδότησης ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Τέλος, το τελευταίο σημείο
αλλά το θεωρώ και το πιο σημαντικό. Θεωρώ ότι αυτό που θα σας πω τώρα είναι το διακύβευμα όλων των εκλογών. Αυτό είναι το κριτήριο με το οποίο πρέπει να ψηφίσουμε. Βασικός μας στόχος είναι η επαναφορά αρχών και αξιών και πάλι στο Δήμο Ναυπλιαίων. Αρχών και αξιών. Η αξιοπρέπεια, το ήθος, η ετοιμότητα οφείλουν να επιστρέψουν στο πρώτο γυμνάσιο όπου στεγάζεται το Δημαρχείο. Συμπεριφορές δημοτικών αρχόντων που αντιμετωπίζουν τον κόσμο σαν παρακατιανό, κομμένες. Οι πολίτες είναι τα αφεντικά. Εμείς οφείλουμε να τους υπηρετήσουμε. Επομένως, νοτροπίες, νεποτισμού, αλαζονίας που ζήσαμε τόσα χρόνια τελειώνουν εδώ. Κάποιοι, αν τους αφαιρέσετε το μανδύα του Δημοτικού Συμβούλου, δεν έχουν να επιδείξουν απολύτως τίποτα. Κάποιοι δεν έχουν εργαστεί ποτέ στη ζωή τους. Η μόνη τους δουλειά είναι μία κάλπη. Όπου κάλπη, πρώτη. Όπου δουλειά, τελευταίοι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ελάτε εσείς που έχετε δουλέψει, που έχετε αγωνιστεί, αυτό να το αλλάξουμε. Ελάτε να σηκώσουμε τον Ναύπλιο ψηλά. Ελάτε να ξαναδώσουμε ορμή και δύναμη σε όλους μας. Δεν θέλω να μακρηγορήσω. Σήμερα δεν κάνουμε ουσιαστικά μια μεγάλη πολιτική ομιλία. Απλά λέμε 5 βασικά πράγματα, πιο πολύ για να σας ευχαριστήσω και να νιώσω, αν θέλετε, πιο κοντά σας μέσα από μερικές σκέψεις. Ένα άλλο θέμα είναι το γεγονός ότι σε αυτές τις εκλογές, ειδικά σε αυτές τις εκλογές, δημιουργείται σε πολλούς από εμάς, σε πολλούς από εσάς, το εξής δίλημμα. Επειδή κατεβαίνουν πολλοί υποψήφοι, τυχαίνει σε πολλές οικογένειες να υπάρχουν υποψήφοι από όλους τους συνδυασμούς. Αυτό είναι ανθρώπινο, είναι κατανοητό. Καταλαβαίνω ότι πολλοί από εσάς θα βρεθούν στη δυσκολία να επιλέξουν ανάμεσα σε ξαδέρφια, ανάμεσα σε μπατζανάκηδες, ανάμεσα σε θείους. Το καταλαβαίνω, το έχω περάσει κι εγώ αυτό. Είναι ανθρώπινο ότι εκείνη την ώρα η κρίση σας μπορεί να επηρεαστεί. Μπορεί, θέλοντας να ικανοποιήσετε ένα συγγενή, να ψηφίσετε κάτι άλλο. Μην το κάνετε. Μην το κάνετε. Μην ψηφίσετε όπως, και αυτό περιλαμβάνει και εμένα, έτσι, για να μην κάνω τον έξυπνο, μην ψηφίσετε όπως ψηφίζαμε τόσα χρόνια. Να ικανοποιήσουμε δηλαδή το συγγενή, το φίλο, το μπατζανάκι για να μην στενοχωρηθεί. Το διακύβευμα είναι μεγάλο. Στις 7 Νοεμβρίου πρώτα επιλέγετε δήμαρχο, πρώτα επιλέγετε τον άνθρωπο ο οποίος θα σας πάρει στην αγκαλιά του και θα σας πάει μπροστά. Μην σταθείτε στους συγγενείς και στους φίλους. Ψηφίστε αξιοκρατικά. Έχει μεγάλη σημασία. Από την ψήφο σας, από την επιλογή σας, κρίνεται το μέλλον μας. Κρίνεται το μέλλον των παιδιών μας. Πρέπει να ψηφίσετε αυτόν που θεωρείτε πιο άξιο, αυτόν που θα του εμπιστευόσασταν τη φαμίλια σας, το μαγαζί σας, τα κλειδιά του αυτοκινήτου σας. Μην πετάξετε την ψήφο σας μόνο και μόνο για να ικανοποιήσετε συγγενείς και φίλους. Όπως είδατε, τόση ώρα δεν έδωσα σχεδόν καμία υπόσχεση. Ξέρω ότι από τις υποσχέσεις έχετε κουραστεί. Ξέρω καλά ότι έχετε βαρεθεί να ακούτε υποσχέσεις και κόντρα υποσχέσεις. Θα σας δώσω μόνο μία υπόσχεση. Μία και μοναδική. Η υπόσχεση αυτή είναι ότι είμαι αποφασισμένος, είμαι έτοιμος, είμαι δυνατός να δώσω τον καλύτερο εαυτό μου. Έχω τα νιάτα, έχω τη δύναμη, έχω την όρεξη να βοηθήσω. Ελάτε όλοι μαζί να πάμε μπροστά. Ελάτε όλοι μαζί να προχωρήσουμε. Εμπιστευτείτε την εργατικότητα που έχω δείξει τόσα χρόνια. Κάποιοι ενδεχομένως να πείτε, και γιατί να πιστέψουμε τώρα το Γραμματικόπουλο. Γιατί να πιστέψουμε τώρα το Γραμματικόπουλο.
Γιατί πρέπει να σκεφτείτε τη διαδρομή του κάθε ανθρώπου. Τόσα χρόνια έχω αποδείξει ότι εργάζομαι, ναι ή όχι. Έχω αποδείξει ότι έχω μια οικογενειακή και κοινωνική παρουσία σωστή, ναι ή όχι. Έχω δείξει αν είμαι έντιμος, ναι ή όχι. Έχω δείξει αν ήμουν αυτοδημιούργητος, ναι ή όχι. Βρήκα τίποτα έτοιμο μήπως? Όχι. Δούλεψα, αγωνίστηκα με μοναδικά εφόδια όλα αυτά τα χρόνια, τη συντροφιά της οικογένειάς μου και των γονιών μου. Τίποτε άλλο. Εμπιστευτείτε λοιπόν από τη διαδρομή του καθενός το μέλλον που μπορεί να σας δώσει. Αυτό να κοιτάξετε, με αυτό να αποφασίσετε, με αυτό να έρθετε και να βοηθήσουμε τον Ναύπλιο. Στις 7 Νοεμβρίου είναι μια ημέρα σημαντική. Δίνεται η δυνατότητα στο Δήμο, τον μεγάλο μας Δήμο, που περιλαμβάνει την ιστορική Μηδέα, την ιστορική Νέα Τύρινθα, την Ασίνη και φυσικά την πατρίδα μου, τον Ναύπλιο. Δίνεται μια μεγάλη δυνατότητα να αλλάξουμε. Ξανασυναντιόμαστε σήμερα εδώ μετά από αρκετά χρόνια. Ξέρετε ότι είχα αποσυρθεί τα τελευταία χρόνια. Ξανασυναντιόμαστε. Ξανασυναντιόμαστε για να πιαστούμε χέρι-χέρι και να προχωρήσουμε μπροστά. Κλείνοντας τα μάτια μου πολλές φορές, βλέπω, παρότι έχω κλειστά τα μάτια, βλέπω την πρώτη πρωτεύουσα της Ελλάδας, τα Νάπλη μας. Βλέπω μέσα από ιστορία χιλιετηρίδων την Ασίνη, την Τύρινθα, τη Μηδέα. Βλέπω και απογοητευμένους ανθρώπους. Μην φοβάστε, είμαι αποφασισμένος, είμαι δυνατός. Ερχόμαστε να φέρουμε και πάλι την ελπίδα και την αισιοδοξία. Ερχόμαστε και πάλι να σηκώσουμε τον Ναύπλιο μπροστά. Ελάτε όλοι μαζί στις 7 Νοεμβρίου. Η πόλη αλλάζει, ο Δήμος αλλάζει. Ελπίζουμε, αλλάζουμε. Ξαναφέρνουμε την ελπίδα της αισιοδοξίας. Μην χάνετε το κουράγιο σας. Όλοι μαζί, μην χαθεί ούτε μία ψήφος. Μην πάει χαμένη ούτε μία ψήφος. Κάθε ψήφος μπορεί να κρίνει το μέλλον μας, τον μέλλον των παιδιών μας, τον μέλλον του τόπου μας και ίσως και την ίδια τη συνείδησή μας. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου. Να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ πολύ.